Κλόι. Κλόι μου, εσύ είσαι? Είσαι εντάξει? Πώς σε λένε? Τι λένε Χλόι. Εσείς στην πάντα κάνετε tour? Tour κάνουμε σίγουρα. Βοηθάμε κόσμο. Δεν ζητάμε αντάλλαγμα. Με τον Πιότρ, την Άννα και τα παιδιά αποφασίσαμε να καντρώμε το πατρικό μου. Αυτό που κάνουμε είναι να παίρνουμε τα πράγματα και να τα επιστρέφουμε. Δικά σας είναι? Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να είμαι Wendy από το Peter Pan. Θέλω να φροντίζω εσάς. Αλλά εμείς δεν υπάρχω. Σάκος! Και έτσι δεν υπάρχω. Εσύ δεν φοβάσαι τίποτα. Εσύ δεν φοβάσαι τίποτα. Μπορεί να είμαστε τσακισμένοι, αλλά έχουμε ο ένας τον άλλο. Πιστεύεις μπορείς να ζήσεις την υπόλοιπη ζωή σου σαν κλέφτης?